Να πω ότι ο Όμηρος ο Παχατουρίδης έστησε ένα δρόμενο με τον Σέρα Ποντιακό χορό και λέει Σέρα Μελισσίων, δεξιά από χωριό Κοσμά του Πόντου και αριστερά από χωριό Αμπέλια. Όμηρε, πάμε λοιπόν τον πυρίχιο χορό, αυτόν τον πανάρχαιο, πανελλήνιο χορό, Θράκη, Θεσσαλία, Μάνη, Κρήτη, Κύπρος. Εμείς τον φέραμε μέχρι τις μέρες μας γιατί για μας είναι τρόπος ζωής, τρόπος έκφρασης και κάθε φορά ήθιστε και έχει γίνει θεσμός. Να πάμε Γιάννη Νικολαίδη τον Σέρα Ποντιακό χορό. Πάμε τον Σέρα.